Γεια σας, είμαι η Κίτη Πανουλιά, είμαι μία από τις 15 πρέσβυρες που συμμετέχουν στο πρόγραμμα Femens που υλοποιεί το ΕΔΕΠ μαζί με το ΣΕΓΕ και που χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή στο πλαίσιο μιας προσπάθειας προώθησης της γυναικείας επιχειρηματικότητας. Είμαστε λοιπόν 15 πρέσβυρες και ως πρέσβυρα έχω συμμετάσχει σε πληθώρα εκδηλώσεων. Έχω δώσει διαλέξεις, έχω κάνει ανακοινώσεις, έχω παρουσιάσει το πρόγραμμα στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, σε διάφορους φορείς, εξειδικευμένα κοινά όπως επιμελητήρια, σχολεία, πανεπιστήμια, άνεργες γυναίκες, ΚΕΚ, με συνεντεύξεις στην τηλεόραση και στο ραδιόφωνο και στην Ελλάδα και στην Τουρκία και αλλού. Το πρόγραμμα νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ σημαντικό και έδωσε μια ευκαιρία στις γυναίκες επιχειρηματίες και στις ενδυνάμει επιχειρηματίες και στις άνεργες γυναίκες να μπορέσουν να κατανοήσουν πώς μπορούν να προβληθούν, πώς μπορούν να επιμορφωθούν, πώς μπορούν να δικτυωθούν, να ξεπεράσουν όλα τα εμπόδια για να μπορέσουν να γίνουν σωστές επιχειρηματίες και για να μπορέσουν να προχωρήσουν ένα βήμα παραπέρα, ανταλλάσσοντας απόψεις και βλέποντας ιστορίες επιτυχίας και αποτυχίας και παίρνοντας τα διδάγματα από αυτές τις ιστορίες. Ως Κίτη τώρα, είμαι μητέρα 3 παιδιών, έχω κάνει σπουδές στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, έχω 2 μεταπτυχιακά από το Πανεπιστήμιο Μάντσεστερ της Αγγλίας και ένα διδακτορικό από το Πανεπιστήμιο της Ελβετίας. Έχω ζήσει στην Ελλάδα, στη Γαλλία, στην Αγγλία και στην Ελβετία και έτσι παίρνοντας όλα αυτά τα βιώματα, το 2000 αποφάσισα να γίνω επιχειρηματίας και έστησα τη δική μου επιχείρηση με κοινά το δημόσιο και τον ιδιωτικό τομέα. Εργάστηκα λοιπόν ως σύμβουλος στην αρχή στο Υπουργείο Παιδείας, τεχνικός σύμβουλος, σύμβουλος διαχείρισης, σε υποστήριξη των δημόσιων φορέων, σε παρεμβάσεις που έχουν να κάνουν με την ανάπτυξη ανθρώπινων πόρων, κυρίως στην εκπαίδευση, στον πολιτισμό, στην κατάρτιση και στην απασχόληση και εντρύχησα σε ενέργειες που έχουν να κάνουν με τη διασύνδεση εκπαίδευσης με την αγορά εργασίας. Σήμερα εκπροσωπώ την εταιρεία Νεοανάλυσης, ΕΦΕ, που ιδρύθηκε το 2006 με έδρα την Αθήνα και που έχει 3 διακριτά τμήματα. Το ένα τμήμα παρέχει τεχνική υποστήριξη και κάνει μελέτες και αξιολογήσεις κυρίως για φορείς που χρηματοδοτούνται από το ΕΣΠΑ και από το παλιό κοινοτικό πλαίσιο στήριξης. Αυτοί οι φορείς είναι υπουργεία, εκπαιδευτικά ιδρύματα, εποπτευόμενοι φορείς των υπουργείων κλπ. Το δεύτερο τμήμα ασχολείται με event management, δηλαδή με τη διοργάνωση και υλοποίηση εκδηλώσεων, τη διοργάνωση συνεδρίων, με πολλά διεθνή συνέδρια στο ιδρυτικό μας. Ενώ το τρίτο τμήμα που είναι και πιο πρόσφατο, είναι ένα τμήμα που αφορά την ανάπτυξη των ανθρώπινων πόρων, τη διαχείριση του ανθρώπινου δυναμικού, την επιλογή προσωπικού, τη συμβουλευτική καριέρα και τον επαγγελματικό προσανατολισμό. Σαν πρέσβυρα θεωρώ ότι το πρόγραμμα αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, πρέπει να συνεχιστεί. Έχει κάνει πάρα πολύ καλό και σε εμάς τις ίδιες τις πρέσβυρες. Έχουμε δημιουργήσει δίκτυα και φιλίες και συνεργασίες οι οποίες είναι καλό να συνεχίσουν και εύχομαι το καλύτερο για τη βιωσιμότητά τους. Σας χαιρετώ.